Πρώτα όμως, εσένα, Παντελή, η προοπτική ευρωπαϊκή των Δυτικών Βαλκανίων είναι ένα θέμα μείζωνος σημασίας για την Γερμανία. Είναι ένα θέμα που προκαλεί όμως και διαφωνίες στους κόλπους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να δούμε τα στρατόπεδα. Ακριβώς, καλησπέρα. Μάλλον συνεχίζεται ακόμα η τηλεδιάσκεψη αυτή. Θα έπρεπε να έχει τελειώσει εδώ και μισή ώρα, όμως ακόμα δεν έχει ξεκινήσει η συνέντευξη τύπου της καγκελαρίου Μέρκελ. Συμμετέχουν Αλβανία, Βόρεια Μακεδονία, Σερβία, Κόσοβο, Μαυροβούνη, Βοσνία, Ερζεγοβίνη, η Γερμανία, η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Ελλάδα σε αυτήν την 8η διάσκεψη. Ένα προτσές που είχε ξεκινήσει η Γερμανία το 2014 για να συνδέσει τις χώρες αυτές με την Ευρωπαϊκή Ένωση, κυρίως για να γίνουν βήματα ώστε να μπουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή να αρχίσουν τις ενταξιακές διαπραγματεύσεις, κυρίως η Αλβανία και η Βόρεια Μακεδονία. Mm-hmm. Το προηγούμενο εξάμηνο, το πρώτο εξάμηνο του 2020, η Γερμανία ξεκίνησε αυτή την διαδικασία. Ξέρουμε ότι έπαιξε και σοβαρότατο ρόλο στη Συμφωνία των Πρεσπών για το ονοματολογικό. Όμως δεν κατάφερε να φέρει να ξεκινήσουν διαπραγματεύσεις με Βόρεια Μακεδονία και Αλβανία, γιατί μπροστά έχουν μπει κυρίως η Γαλλία και η Ολλανδία, που φέρνουν αντιρρήσεις αυτόν τον καιρό σε οποιαδήποτε διεύρυνση Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μιλάνε ότι πρώτα πρέπει να ξεκινήσει εκεί μια διαδικασία εναντίον της διαφθοράς και του κράτους δικαίου πρώτα σε αυτές τις χώρες. Άλλοι λένε ότι το κάνουν για εσωτερικούς λόγους, καθώς φοβούνται άνοδο της ακροδεξίας. Πάντως δεν έχει γίνει δυνατό μέχρι στιγμής. Να πούμε ότι στην παρέμβασή του ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο κύριος Μητσοτάκης, είπε ότι στρατηγική επιλογή της Ελλάδας είναι βεβαίως η ευρωπαϊκή προοπτική των χωρών των Δυτικών Βαλκανίων υπό τις γνωστές αιρεσιμότητες που θέτει η Ελλάδα. Και εμείς είμαστε υπέρ, αλλά βάζουμε κάποιους αστερίσκους στο να προχωρήσει αυτή η διαδικασία.